Εκτός από τα κοπτά, έχουμε και τα ανεβατά, τα γεμωτά όπως τα λέμε εμείς, που μαζί δίνουν μια ωραία δημιουργικότητα στο λευκαρίτικο κέντημα. Οι βελονιές τούτες επιτρέπουν στις λευκαρίτισσες να αυτοδημιουργήσουν και να φτιάξουν το λευκαρίτικο κέντημα και δίνουν διάφορα ονόματα που τα παίρνουν από τη φύση και το περιβάλλον. Έχουμε διάφορα είδη μαργαρίτες. Έχουμε τη μαργαρίτα την ίσα ή την φοινικωτή. Ονομάζεται έτσι διότι κάθε φύλλο είναι προς τα πάνω είναι λόχι, είναι όπως το φύλλο της φοινικιάς. Γι' αυτό ονομάζεται και φοινικωτό. Ή ίσως και αθασωτή, διότι μοιάζει με το αμύγδαλο, το αθάσι. Υπάρχει άλλη μαργαρίτα, η σκαλωτή, που είναι με σκαλιά. Γι' αυτό ονομάζεται και σκαλωτή. Υπάρχει η δετή. Η δετή είναι όπως τη σκαλωτή, απλώς η βελονιά που τη δένεις ονομάζεται δετή, γι' αυτό λέγεται και η μαργαρίτα αυτή δετή. Οι δύο μαργαρίτες οι πρώτες δεν φαίνεται καθόλου το πίσω μέρος της, είναι όπως είναι μπροστά, είναι και πίσω. Η δετή όμως είναι η μόνη μαργαρίτα που φαίνεται το πίσω το μέρος της ότι είναι διαφορετικό. Υπάρχει η κουφωτή. Η κουφωτή είναι η μαργαρίτα που έχει κενά μέσα στο κέντρο, κουφώματα. Η σουραφωτή ονομάζεται έτσι, είναι από το ρήμα σιράπτο, δηλαδή γίνεται το μισό κέντημα και μετά έρχεσαι και γίνεται το άλλο μισό που ενώνεται, γι' αυτό ονομάζεται σουραφωτή. Και υπάρχει και η βρυδωτή που είναι φούντες όπως τα φρύδια, βρυουδούι, και ονομάστηκε φρυδωτή. Αυτές είναι οι 6 μαργαρίτες που υπάρχουν στο λευκαρίτικο κέντημα, που μπορεί να ενωθούν και να γεμίσουν είτε ποταμόν, είτε καρέ ή διάφορα άλλα σχέδια στο κέντημα. Τώρα θα σας δείξουμε πώς γίνονται οι διάφορες μαργαρίτες. Κάθε μαργαρίτα αποτελείται από 8 φύλλα. Και αρχίζουμε πρώτα από την ίσαντη μαργαρίτα, τη φοινικωτή ή την αθασωτή όπως την είπαμε. Παίρνουμε 4 κλωστές, η αρχή μας. Προσθέτουμε μία προς τα αριστερά και προχωρούμε κανονικά για να κάνουμε 12 μέχρι τη μέση. Προσθέτουμε κάθε φορά μία κλωστή από αριστερά μόνο. Στη δεξιά μένουμε στην ίδια γραμμή. Μετρούμε τις κλωστές μας για να γίνουν ομοιόμορφα όλα. Εξαρτάται από το μέγεθος, η θέση που μπορεί να τη βάλουμε τη μαργαρίτα, μπορεί να αφαιρέσουμε ή προσθέσουμε ακόμα καμιά 2 κλωστές περισσότερες. Τώρα αφαιρούμε από δεξιά, αφαιρούμε μια κλωστή για να γίνει η μύτη κανονική. Και μένουμε στα αριστερά, στην ίσα τη γραμμή. Όπως σας είπα, η μαργαρίτα αυτή ονομάζεται ίσα ή φοινικωτή. Διότι γίνεται συνήθως για το φοινικωτό το ξολούρι. Και τώρα φτάνουμε μέχρι τις 3 κλωστές. Περνούμε το βελόνι μας από τη μύτη προς τα μέσα, χωρίς να φαίνεται. Βγαίνει στη κάτω πλευρά και την κόβουμε. Οπότε γίνεται το δεύτερο φύλλο. Ενδιάμεσα αφήνουμε 2 κλωστές
ομοιόμορφο το λινό να μην μπορεί να ανοίξει πολύ. Και τώρα αρχίζουμε το τρίτο φύλλο. Πάλι παίρνουμε 4 κλωστές. Προσθέτουμε μία κλωστή από πάνω, ενώ στο κάτω μένουμε στην ίδια ευθεία. Οπότε πρέπει να φτάσουμε πάλι στις 12 κλωστές και να είναι ακριβώς η ίδια με τις προηγούμενες κλωστές, με τα προηγούμενα φύλλα. Τώρα φτάσαμε μέχρι τη μέση και με τον ίδιο τρόπο αφαιρούμε από την άλλη την πλευρά μία κλωστή για να φτάσουμε μέχρι τις 3 που να κλείσει το φύλλο μας. Δηλαδή ξεκινούμε με 4 κλωστές και φτάνουμε μέχρι τις 3. Και τώρα πάλι περάσουμε το βελόνι μας από τη μύτη μέχρι το τέρμα για να κόψουμε την κλωστή μας χωρίς να φαίνεται τίποτε από πίσω. Και γίνει και το τρίτο φύλλο. Τώρα για να γίνει το τέταρτο φύλλο πρέπει να αφήσουμε 2 κλωστές από την τρίτη προς την τέταρτη, να πάρουμε τις 4 μας κλωστές και να συνεχίσουμε για το τέταρτο φύλλο. Όταν κάνουμε και τα 8 φύλλα, ακριβώς στο κέντρο, μαζί με το βελόνι μας, ανοίγουμε λίγο την τρύπα για να τη στροχνίσουμε και να γίνει ολόκληρη η τρυπίτσα στροχνιστή. Αλλά μετά όταν τελειώσουν και τα 8 τα φύλλα. Τώρα θα φτιάξουμε τη μαργαρίτα τη σκαλωτή. Είναι ακριβώς και αυτή με 8 φύλλα. Αρχίζουμε, αφήνουμε 2, κάνουμε το πρώτο φύλλο, αφήνουμε 2 κλωστές και αρχίζουμε το δεύτερο φύλλο, ξεκινώντας με 4 κλωστές. Κάνουμε 4 πατήματα από στην ίδια γραμμή. Τώρα να προσθέσουμε ακόμα 4 κλωστές για να αυξηθεί να γίνουν σύνολο 8. Οχτώ βελονιές δηλαδή. Θα προσθέσουμε ακόμα 4 για να γίνουν 12 οι βελονιές μας. Ανεβαίνουμε σκαλί-σκαλί, γι' αυτό ονομάζεται και σκαλωτή. Τώρα να αφαιρέσουμε 4 κλωστές από δεξιά για να μείνουν 8. Αφαιρούμε ακόμα 4 και ερχόμαστε 4 ακριβώς στο τέλος. Κάνουμε 4 πατήματα.
Βάζουμε το βελόνι μας ακριβώς στη μέση της τέταρτης και περνούμε το βελόνι μας μέσα από το καμωμένο φύλλο και το κόβουμε. Οπότε γίνεται το δεύτερο φύλλο. Τώρα για να αρχίσουμε το τρίτο φύλλο, ξεκινούμε πάλι με 4 κλωστές, το λινό. Ακριβώς εκεί που ξεκινήσαμε το δεύτερο φύλλο, μπαίνει το βελόνι μας μέσα στην τρύπα της πρώτης βελονιάς του δεύτερου φύλλου και κάνουμε πάλι 4 πατήματα. Προσθέτουμε πάλι 4 κλωστές και ακριβώς μέσα στην τρύπα του προηγούμενου φύλλου ενώνονται. Προσθέτουμε ακόμα 4 για να γίνουν 12 και ακριβώς στην τρύπα του προηγούμενου μπαίνει ξανά το βελόνι μας. Και κάνουμε πάλι 4 πατήματα. Οπότε οι κλωστές μας τώρα είναι 12. Και να αρχίσουμε τώρα να αφαιρούμε 4 για να γίνουν 8 με 4 πατήματα. Αφαιρούμε ξανά 4 και ερχόμαστε να κάνουμε 4 πατήματα με 4 κλωστές. Τελειώνοντας το φύλλο μας, περνούμε πάλι την κλωστή μας από μέσα για να μην φαίνεται. Και έτσι έγινε και το τρίτο φύλλο. Και συνεχίζουμε για το τέταρτο. Αφήνουμε 2 κλωστές και παίρνουμε πάλι 4 κλωστές του λινού, ξεκινώντας 4 κλωστές με 4 πατήματα. Προσθέτουμε 4, οπότε γίνονται 8. Κάνουμε 4 πατήματα. Προσθέτουμε ακόμα 4, γίνονται 12. Πάλι 4 πατήματα. Αφαιρούμε τώρα 4 κλωστές και μένουν 8 κλωστές στο λινό, 4 πατήματα. Και αφαιρούμε ακόμα 4 και μένουν 4 κλωστές για 4 πατήματα που είναι το τέλος. Στο μέσο ακριβώς της τέταρτης μπαίνει το βελόνι μας και το περνούμε μέσα από εκείνη που φτιάξαμε τη μαργαρίτα. Βγαίνει προς τα κάτω και την κόβουμε χωρίς να φαίνεται τίποτε. Τώρα να φτιάξουμε τη δετή. Είναι σκαλιστή η ίδια με την προηγούμενη, απλώς επειδή δένεται η κλωστή, το φύλλο με τη δετή τη βελονιά, ονομάζεται δετή. Σκαλωτή ή δετή.
Και είναι η μόνη μαργαρίτα που φαίνεται το πίσω μέρος ότι είναι η ανάποδη. Αφήνουμε από το πρώτο φύλλο 2 κλωστές και ακριβώς στην ίδια βάση, στην ίδια γραμμή, ξεκινούμε το δεύτερο φύλλο, πάλι με 4 κλωστές και 4 πατήματα. Και προσθέσαμε 4, έγινε 8 οι κλωστές μας. Τώρα πάμε στις 12. Αφαιρούμε τώρα 4. Ξανά 4. Είναι από τα δεξιά προς τα αριστερά που αφαιρέσαμε τώρα. Κάνουμε 4 πατήματα με 4 κλωστές. Ερχόμαστε ακριβώς στο μέσο της τελευταίας μας κλωστής. Περνούμε το βελόνι μας στις πρώτες 8, από κάτω προς τα πάνω, βγαίνει το βελόνι μας έξω και δένουμε τις πρώτες 8 κλωστές. Περνούμε το βελόνι μας κάτω από τις 8, προχωρούμε προς τις κλωστές που ήταν 12, βγαίνοντας το βελόνι από κάτω προς τα πάνω, δένουμε το τρίτο πάτημα. Και προχωρούμε για να περάσουμε και το τελευταίο δέσιμο που ήταν 8 κλωστές. Και έτσι εδέσαμε ολόκληρο το φύλλο. Και περνούμε το από κάτω για να με φαίνεται πάλι και τελειώνει και το δεύτερο φύλλο της σκαλωτής, της δετής. Τώρα προχωρούμε προς το τρίτο φύλλο. Είναι από τα δεξιά, όπως είπαμε, προς τα αριστερά. Γίνονται όλα τα ίδια τα φύλλα. Ξεκινούμε πάλι με 4 κλωστές. Μπαίνει ακριβώς μέσα στην τρύπα του προηγούμενου φύλλου. Προχωρούμε 4 κλωστές με 4 πατήματα. Προσθέτουμε ακόμα 4 και γίνονται 8. Από κάτω προς τα πάνω. Ακόμα 4 και γίνονται 12. Αφαιρούμε 4 από κάτω προς τα πάνω, 4 πατήματα με 8 κλωστές. Αφαιρούμε ακόμα 4 και κάνουμε ακόμα 4 πατήματα με 4 κλωστές όμως τώρα. Στο τέταρτο πάτημα μπαίνουμε ακριβώς στη μέση. Περνούμε το βελόνι μας κάτω από το πρώτο δέσιμο, από κάτω προς τα πάνω το βελόνι και προχωρούμε προς το δεύτερο για να το δέσουμε και το δεύτερο. Κάνουμε 3 δεσίματα στο μέσο διότι είναι πιο φαρδί και ένα στο κάτω μέρος που είναι πιο στενό.
και βγαίνει προς τα έξω το βελόνι μας και το κόβουμε. Και έτσι έγινε και το τρίτο φύλλο. Να αρχίσουμε τώρα την κουφωτή. Η κουφωτή ονομάζεται έτσι διότι στο κέντρο μένουν κουφώματα, κενά. Ξεκινούμε πάλι, αφήνουμε 2 και ξεκινούμε με 4 κλωστές. Κάνουμε 8 πατήματα, 8 βελονιές, προσθέτοντας προς αριστερά μια κλωστή περισσότερη. Και μετρώμε μέχρι το 8, αναλόγως του μεγέθους που θέλουμε να την κάνουμε. Μπορεί να την κάνεις λίγο πιο μεγάλη ή λίγο πιο μικρή. Αλλά πρέπει ακριβώς να είναι οι ίδιες βελονιές, όπως είναι η δεξιά, να είναι και η αριστερή. Ακριβώς στις 8 σταματούμε και προχωρούμε με 4 μόνο. Από τα αριστερά προς τα δεξιά, 4 κλωστές και κάνουμε 8 βελονιές. Και ακριβώς στην ίδια γραμμή που είναι το πρώτο φύλλο, ξεκινούμε και αφαιρούμε μια κλωστή για να έρθουμε μέχρι μια μύτη με 3 κλωστές. Φτάνουμε στις 3 κλωστές του λινού, περνούμε τη βελόνι μας από μέσα και ερχόμαστε στο μέσο του φύλλου, παίρνοντας τις 4 κλωστές για να το κλείσουμε μέχρι κάτω και να γίνει το κούφωμα. Και τώρα περάσουμε το βελόνι μας από κάτω για να βγει προς τα έξω και να κοπεί η κλωστή. Αυτή είναι η μαργαρίτα η κουφωτή. Και συνεχίζεις το τρίτο φύλλο από πάλι το ίδιο, παίρνοντας 4 κλωστές, κάνουν 8 βελονιές και προχωράς. Η επόμενη είναι η σουραφωτή, που όπως σας είπα, επειδή είναι από το σιράπτο, γίνεται η μισή μαργαρίτα, το μισό φύλλο, παίρνοντας πάλι 4 κλωστές και κάνουμε, εδώ κάναμε 5 βελονιές, προσθέτοντας κάθε φορά μια κλωστή από τα αριστερά. Όσες βελονιές κάνουμε στο πρώτο φύλλο πρέπει να είναι όλες το ίδιο για να συνεχιστεί να είναι ομοιόμορφη. Εντάξει. Κάναμε 5, προχωρούμε ακόμα 5 κλωστές, 5 βελονιές, προσθέτοντας μία-μία για να κάνουμε πάλι 5 βελονιές, οπότε να γίνουν 10 υπόλοιπες. Τώρα να κάνουμε το ίσο, δηλαδή 4 κλωστές,
5 βελονιές. Ακριβώς απέναντι που το δεύτερο σκαλί προχωρούμε αφαιρώντας μία-μία για να σχηματίσουμε τη μύτη του φύλλου. Και έτσι έγινε το μισό φύλλο. Τώρα να το ενώσουμε το υπόλοιπο φύλλο, γι' αυτό είναι η σουραφωτή. Ενώνεις τα δύο φύλλα, τα δύο μισά φύλλα. Έτσι έκαναμε το μισό τώρα. Περάσουμε το βελόνι μας κάτω, να έρθουμε μέχρι τη μέση, να πάρουμε τις δύο κλωστές και να προχωρήσουμε να προσθέτουμε μία-μία για να την τελειώσουμε και έτσι να ενωθεί το μισό φύλλο με το υπόλοιπο μισό. Φτάσαμε μέχρι το τελευταίο πάτημα και περνούμε τον πάλι από μέσα για να βγει προς τα έξω να με φαίνεται. Και συνεχίζεις και το τρίτο φύλλο. Αυτή είναι η σουραφωτή. Κάναμε το μισό, προσθέσαμε το άλλο μισό, τα ενώσαμε και γίνεται η σουραφωτή. Τελειώνοντας, πάλι γίνεται το τρυπή μέσα στη μέση ακριβώς. Θα τον μπλέξουμε για να δεις πώς γίνεται το τρυπή. Αρχίζεις, παίρνεις 2 ή 3 κλωστές γύρω-γύρω και τον κάνεις περνάς το από κάτω από το ένα φύλλο για να με φαίνεται. Έτσι κάναμε και το τρυπίνι στη σουραφωτή. Τώρα θα τελειώσουμε για την έκτη μαργαρίτα, την φρυδωτή. Η φρυδωτή ονομάζεται έτσι διότι δημιουργούνται φούντες με βριούθια, τα λεγόμενα φρύδια. Έχουμε φτιάξει το ένα φύλλο, δίπλα το ακριβώς. Θα επαναλάβουμε το δεύτερο φύλλο, αφήνοντας 2 κλωστές από τη βάση και ξεκινούμε με 4 βελονιές. Ακριβώς απέναντι τώρα θα προσθέσουμε ακόμα 4 για να γίνουν 8. Οι βελονιές μας πρέπει να είναι ακριβώς απέναντι από τις βελονιές του πρώτου φύλλου. Πάλι 4 βελονιές. Θα αφαιρέσουμε 4 και θα πάρουμε μόνο τις 4. Δηλαδή από τις 8 παίρνουμε μόνο τις 4 και κάνουμε ένα στυλούδι μικρό, 4 πάλι βελονιές. Προσθέτουμε τις 4 που αφήσαμε και γίνονται 8. Προσθέτουμε ακόμα 4
στα αριστερά και παίρνουμε και 4 από τις προηγούμενες, οπότε γίνονται πάλι 8. Αφαιρούμε 4 και κάνουμε 4 μόνο, πάλι στα αριστερά. Τώρα θα περάσουμε το βελόνι μας κάτω από τις κλωστές που είχαμε φτιάξει και να έρθουμε στη βάση της πρώτης, παίρνοντας 4, αλλά επειδή είναι λίγη αποστασία, μπορεί να πάρουμε μόνο 3, για να γίνει το κλονάκι είναι εδώ, με 4 βελονιές. Προσθέτουμε ακόμα 3 προς τα δεξιά. Τώρα τελείωσε αυτόν το φύλλο. Βάζουμε το βελόνι μας κάτω από τις κλωστές για να περάσει, να το κόψουμε χωρίς να φανεί τίποτε. Έτσι τέλειωσε και αυτόν το φύλλο. Τώρα ολοκληρώθηκε όλη η ενότητα των μαργαρίτων. Είναι 6 στο σύνολο. Οι 5 φαίνονται το ίδιο αποτέλεσμα και στο πίσω μέρος του υφάσματος, ενώ η μία, η δετή, στο πίσω μέρος της φαίνεται η πισινή της, διότι δένεται περνώντας την κλωστή από κάτω. Οι υπόλοιπες 5 είναι ακριβώς όπως είναι η εμφάνιση τους στην μπροστινή, είναι και στο πίσω μέρος το ίδιο. Έτσι τελειώσαμε όλη την ενότητα των μαργαρίτων.